σας φίλες και φίλοι YouTubers, Αντώνης εδώ. Και σήμερα θα κάνουμε κάτι καινούριο. Δεν νομίζω να το έχει κάνει το αυτό. Τέλος πάντων θα παίξουμε survival και όπως βλέπετε έχω Lucky Blocks. Lucky Survival θα το ονομάζουμε τη σειρά. Και έχω πάρει από 3 Lucky Blocks εδώ, 3 Very Lucky Blocks και 3 Very Lucky Blocks. Και τα κύματα τέλος πάντων. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Επίσης πριν αρχίσουμε θα να κάνετε like, subscribe και comment, να με βοηθούσε πολύ. Και what the fuck is that? Οκ, πάμε. Οκ, κατάλαβα, είναι Lucky Block και έχει ένα μήλο εδώ πάνω. Να, το πήρα. Λοιπόν, θα το σπάσουμε, παιδιά. Diamond Block! Ωραία! Πρέπει να φτιάξουμε ένα Roblox τώρα. Οκ. Συνεχίσουμε με αυτά εδώ που έχουμε. XP. Ναι! Το χρειαζόμαστε αυτό και το survival, έτσι όταν βαριόμαστε να βάζουμε λίγο μουσική, ωραία. Ξέρετε κάτι, θα ανοίξω τα very unlucky blocks. Οκ, επιστρέψαμε. Συγγνώμη για το game, δεν βλέπα game mode για να πάω εδώ. Δεν νομίζω να... το pickaxe μου. Δεν νομίζω να ήταν καμιά κλεψιά. Οκ, αλλά ας συνεχίσουμε. Πάμε κι άλλο unlucky block. Αυτό είναι unlucky! Εδώ έχουμε free food! Και αν σας αρέσει το text box θα το βάλω στο description. Και το mod επίσης. Τι πουλάς? Οκ. Θα επιστρέψουμε μόλις το σκοτώσω. Από survival το σκοτώνω τόση ώρα. Μια καρδιά τον άφησα, έχει γκλιτσάρει και δεν μπορεί να με χτυπήσει. Οκ. Τώρα πάμε με τα very lucky blocks. Lucky potion, θα είναι πολύ χρήσιμο αυτό. Lucky villager. Lucky shovel. Ίσως να χρειαστούμε το lucky pickaxe, αλλά θα είναι λίγο δύσκολο να βρούμε τόσα diamonds. Εκτός και αν... Με δουλεύεις. Με δουλεύεις. Οκ. Μπορεί να τα χρησιμοποιήσουμε αυτά για τον Ender Dragon. Οκ, θα επιστρέψουμε σε λίγο. Οκ, επιστρέψαμε. Σκέφτομαι αυτό εδώ να το κάνω σπίτι μου, αλλά κάτσε να περιμένετε να σπάσω λίγο αυτό. Και αυτό, επειδή έχει πάνω στην Diamond Block, το θέλουμε. Θα βγάλω το course από το πάτωμα. Τι! Αυτό να πάρει, δεν έχει εδώ. Τι έχει κι άλλα lucky blocks. Λοιπόν, το πρώτο επεισόδιο κυρίως ήταν για τα lucky blocks, αλλά οκ. Ας δούμε. Όχι ρε φίλε, όχι αυτό. Κι άλλο quartz. Λοιπόν, πολύ quartz έχουμε. Iron block, ωραία, έχουμε λίγο iron. Μπορούμε να φτιάξουμε τώρα το iron pickaxe. Για να πάρουμε το diamond block. Σταθήκαμε τυχεροί, αλλά φοβάμαι να ανοίξω αυτό. Yes! Αυτό τώρα... Να το ανοίξω, το ανοίγω. Στάθηκα τυχερός.
Ωραία, τώρα θα μπορώ να φτιάξω ένα καλό σπίτι. Οκ, θα επιστρέψω μόλις τελειώσω το σπίτι. Οκ, επιστρέψαμε, το έφτιαξα το σπίτι μου. Ναι, ξέρω, δεν είναι και το καλύτερο. Αλλά τουλάχιστον έχουμε ένα σπιτάκι τώρα. Και μάζεψα λίγο wood όσο είχα κλείσει το record. Τι κάνω. Α, και wool είχα πάρει από τα πρόβατα. Είχε 4 πρόβατα έξω, νομίζω είναι ένα ακόμα. Τι να το κάνεις. Οκ. Τώρα θέλουμε... Βασικά θα μεγαλώσω λίγο εδώ αυτό το χώρο. Έτσι, για να φανεί λίγο πιο ωραίο. Σκατά με ρίγαν είναι, αλλά οκ. Τώρα με αυτό φτιάξουμε λίγο wood. Ωραία. Ναι. Με δουλεύεις. Όντως πάω στον πύργο να το πάρω πάλι. Yes. Και δεν μπορώ να βάλω το κρεβάτι. Το βάλω εδώ. Ωραία. Τώρα που έχουμε κρεβάτι φτιάξουμε και 2 chest. Και θα πάμε και mine. Λοιπόν, έχω βάλει το jackbox εδώ όπως βλέπετε. Όλα του villager και τρόμαξα λόγω τι ήταν αυτό. Να βάλουμε μέσα τα πράγματά μας. Το wood θα το πάρω μαζί μου στο mine ίσως. Α, τι παραλίγο να το ξεχάσω. Παραλίγο. Να πάρουμε το diamond block. Για το υπόλοιπο iron ίσως να το κάνω ένα, ξέρω εγώ. Α, δεν μου φτάνει. Θα το κάνω ένα... Βασικά θα το κρατήσω. Θα κάνω ίσως ένα sword. Και άλλο ένα iron pickaxe. Εντάξει, και μας μείνει ένα iron. Τώρα πάμε να πάρουμε το diamond block. Το πήραμε. Ωραία. Τώρα πάμε στο σπίτι. Πρέπει να βάλω και... Οκ, τώρα έχουμε 9 diamonds. Το μόνο που θέλω να κάνω τώρα είναι να φτιάξω 2 πόρτες. Ωραία. Έτσι για τα mobs. Ωραία. Πολύ ωραία. Τώρα αυτό το demon σκέφτομαι τι να κάνω. Θα κάνω ένα demon pickaxe. Και με τα υπόλοιπα ίσως... Θα τα κρατήσω. Θα μαζέψω για ένα demon chestplate. Αυτό pickaxe τι το θέλω. Έχω demon pickaxe πια και ένα armor pickaxe. Οκ, καλό το πρώτο επεισόδιο. Λοιπόν, ξέρω ότι ίσως ήταν λίγο μικρό, αλλά παιδιά, στο επόμενο επεισόδιο θα πάμε mine και ίσως να βρούμε diamonds. Bye!